Στο στούντιο κοντά μου παραμένει ο συνάδελφος Σταύρος Μουντουφάρης και πάμε σε αυτό το σημείο να καλησπερίσουμε τον κύριο Γιώργο Καπόπουλο. Είναι δημοσιογράφος και αναλυτής διεθνών σχέσεων με πολύ διεισδυτική ματιά στα γεγονότα. Καλησπέρα σας. Σας ευχαριστούμε θερμά που είστε κοντά μας. Καλησπέρα, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Λοιπόν, έχουμε ένα εξαιρετικά αβέβαιο πεδίο με τις εξελίξεις να διαδέχονται η μία την άλλη, να ανατρέπουν η μία την άλλη, ανά ώρα, ανά λεπτό. Με βάση λοιπόν τα δεδομένα που έχουμε αυτή την ώρα στα χέρια μας, κύριε Καπόπουλε, και την απέτηση των Ρώσων να παραδώσουν τα όπλα οι Ουκρανοί, πώς θα μπορούσε να επιτευχθεί μία τρόπον την ασυνεννόηση? Κάτι πήγε, υποτίθεται, έμοιαζε ότι γίνεται, γιατί είχε κάνει μία πρόταση για συνομιλίες ο Ζελένσκι και την είχε αποδειχθεί η Μόσχα, αλλά αυτή η ιστορία δεν είχε συνέχεια για συνομιλίες. Νομίζω ότι η σύγκρουση με τα σημερινά δεδομένα, αν δεν προκύψει κάτι το ανατρεπτικό, θα λήξει με την κατάληψη της Ουκρανίας. Το Κρεμλίνο τώρα, ωστόσο, ανοίγει και άλλο μέτωπο. Στρέφει το βλέμμα προς Φινλανδία και Σουηδία με αιχμή των ΝΑΤΟ. Ναι, είναι παλιά ιστορία η ένταση, μόλις κάπως σταθεροποιηθεί η κατάσταση, αν σταθεροποιηθεί στην Ουκρανία, η ένταση θα μεταφερθεί στη Βαλτική. Εκεί υπάρχουν οι τρεις βαλτικές χώρες που άμα θέλει η Ρωσία να βρει αφορμή να τις πιέσει, την έχει. Στην Εσθονία και στη Λετωνία το 25-30% του πληθυσμού είναι Ρώσοι. Οι πιο πολλοί από αυτούς δεν έχουν πάρει την ιθαγένεια και ζουν με άδεια παραμονής. Υπάρχει δηλαδή θέμα διακρίσεων σε βάρος της ρωσικής κοινότητας. Και υπάρχουν η Φινλανδία και η Σουηδία που εδώ και αρκετούς μήνες συζητούν να ενταχθούν στο ΝΑΤΟ. Όπως καταλαβαίνετε, αν ρίξετε μια ματιά στο χάρτη και δείτε πόσο μικρή είναι η ακτογραμμή πια της Ρωσίας προς τη Βαλτική από τα σύνορα της Εσθονίας μέχρι τα σύνορα της Φινλανδίας, πόσο απομονωμένος είναι ο ρωσικός θύλακας του Καλίνιγκραντ ανάμεσα στη Λιθουανία και στην Πολωνία, μπορεί κάλλιστα η Βαλτική να γίνει το επόμενο πεδίο ένταση. Εκεί υπάρχει μια διαφορά, βέβαια. Χώρες της Βαλτικής είναι στο ΝΑΤΟ. Τώρα θεωρείτε ότι με αιχμή της κυρώσης, ότι η Ευρώπη έχει αποδειχθεί λίγη μέχρι στιγμής. Επίσης, έχει ανοίξει και η συζήτηση για το αν θα πρέπει να συμπεριληφθεί στις κυρώσεις ο αποκλεισμός της Μόσχας από το σύστημα παγκόσμιων πληρωμών. Κάποιες χώρες είναι υπέρ, κάποιες άλλες κατά. Γιατί οι χώρες αντιστέκονται σε αυτή την κίνηση? Καταρχήν, αυτή η κίνηση μπορεί να οδηγήσει την Ρωσία να κάνει ένα δικό της σύστημα μαζί με την Κίνα. Που είναι μια εξέλιξη που δεν θα την ήθελε η Δύση. Mm-hmm. Ένα δεύτερο είναι ότι, από ό,τι βλέπετε, η σκληρή πυγμή των Ηνωμένων Πολιτειών με τις κυρώσεις, τα έξοδα θα τα πληρώσουν οι Ευρωπαίοι. Όλες οι κυρώσεις πλήττουν και την Ευρώπη. Το πρόβλημα με το φυσικό αέριο δεν θα το έχει μόνο η Ρωσία που θα μειωθούν οι εξαγωγές της, θα το έχει η Ευρώπη που θα βρεθεί με καμιά εναλλακτική λύση για να αποκαταστήσει την ενεργειακή της επάρκεια. Έχει οι δύο ωφελημένοι της κρίσης με διαφορετικό τρόπο και βαθμό θα είναι και η Ρωσία και οι Ηνωμένες Πολιτείες. Γιατί η Ρωσία έχει κατακτήσει από την πράξη ένα άτυπο δικαίωμα επέμβασης ανενόχλητη χωρίς παρέμβαση των Ηνωμένων Πολιτείων και του ΝΑΤΟ σε όλη την πρώην Σοβιετική Ένωση με εξαίρεση τις Βαλτικές. Οι δε Ηνωμένες Πολιτείες που μπορούν να ισχυριστούν ότι η κινδυνολογία τους για ρωσική απειλή επιβεβαιώνεται, ότι υπάρχει πραγματικός αντίπαλος και ότι όχι μόνο πρέπει να εξακολουθήσει να είναι ο ηγέτης της ασφάλειας της Ευρώπης, αλλά να αυξηθούν και οι ευθύνες του και οι αρμοδιότητές του. Δηλαδή παρατείνεται η αμερικανική πρωτοκαθεδρία στην άμυνα της μιας Ευρώπης που δεν μπόρεσε μέχρι στιγμής να κάνει μια δική της χειραφετημένη δομή άμυνας. Mm-hmm. Και η Ρωσία επιστρέφει σε όλη την πρώην Σοβιετική Ένωση, στη Λευκορωσία, στην Ουκρανία, στον Κάφκασο και στην Κεντρική Ασία. Είναι μια γιάλτα μουγκή, δηλαδή παρασκηνιακή. Το θέμα είναι ότι βρισκόμαστε μπροστά σε μια κατάσταση η οποία αποδεικνύει την γύμνια της διπλωματίας, τη γύμνια των διεθνών θεσμών, των διεθνών οργανισμών. Και κυρίως την ανεπάρκεια της βούλησης για περαιτέρω ευρωπαϊκή ενοποίηση με καθοριστική ευθύνη της Γερμανίας. Βλέπετε, από τότε που ξέσπασε η κρίση στην Ευρωζώνη, το 2010, με την αδυναμία της Ελλάδας να έχει πρόσβαση στην αγορά, η Γερμανία τράβηξε χειρόφρενο στην ευρωπαϊκή ενοποίηση για να μην πληρώσει το κόστος
της περαιτέρω εμβάθυσής της, έτσι και με την ευρωπαϊκή άμυνα. Υπήρχε μια ελπίδα όμως ότι ο Εμμανουέλ Μακρόν, ο οποίος είχε βάλει σημαία του από την εκλογή του ότι θα μπορέσει να οδηγήσει την Ευρώπη σε μια τέτοια κατεύθυνση, υφίσταται και ο ίδιος προσωπικά την μεγάλη διπλωματική ήττα αυτής της ιστορίας. Μια που είχε σηκώσει τις πλάτες το μεγαλύτερο βάρος της προσέγγισης με τη Δύση, ώστε να αποφευχθεί μια πολεμική σύγκρουση. Και έχουμε εκλογές μάλιστα και σε δύο μήνες, έτσι, στη Γαλλία. Με δύο ακροδεξιούς. Και με την ακροδεξιά να με δύο ακροδεξιούς υποψήφιους. Με δύο ακροδεξιούς, ο ένας χειρότερος από τον άλλον. Πώς βλέπετε τα πράγματα? Κοιτάξτε να δείτε, η Γερμανία έχει μια αντιφατική στάση, έχει μια εξωτερική πολιτική που θα την έλεγα μερκαντιλιστική, δηλαδή ενδιαφέρεται μόνο για τα εμπορικά του συμφέροντα ή για τίποτα άλλο. Έδωσε σκληρή μάχη για να λειτουργήσει ο αγωγός Nord Stream, αλλά πάντοτε ήταν αρνητική στη χειραφέτηση της Ευρώπης, ξέρετε γιατί δεν ήθελε να, αυτός ο τομέας, αν προκύψει ενοποιημένη ευρωπαϊκή άμυνα, τον πρώτο λόγο θα τον έχει η Γαλλία. Γιατί είναι η ισχυρότερη στρατιωτική δύναμη στην Ευρώπη, είναι μόνιμο μέλος του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ και έχει πυρηνικά όπλα. Και μετά την αποχώρηση της Βρετανίας από την Ευρωπαϊκή Ένωση, είναι η μόνη που έχει όλα αυτά τα πλεονεκτήματα. Δεν θέλει λοιπόν η Γερμανία να γίνει η Ευρωπαϊκή Άμυνα, όχι γιατί προτιμά την προστασία των Ηνωμένων Πολιτειών, αλλά για να μην υπάρξει μία δομή στην Ευρωπαϊκή Ένωση, όπου η Γαλλία θα έχει τον ίδιο ηγετικό ρόλο που έχει αυτή στην Ευρωζώνη. Τόσο περίεργα είναι όλα αυτά. Γι' αυτό προτιμά τις Ηνωμένες Πολιτείες. Και επίσης δεν θέλει να ξοδέψει για να φτιάξει πραγματικές ένοπλες δυνάμεις. Δεν ξέρω αν έχετε συνειδητοποιήσει ότι η Γερμανία αυτή τη στιγμή έχει σε πολεμική ετοιμότητα καμιά 300 άρματα μάχης και καμιά 60 μαχητικά αεροπλάνα, δηλαδή μπροστά της είμαστε υπερδύναμοι. Και αυτό δεν γίνεται από καμία φιλιρινική διάσταση, αλλά γίνεται λόγω της θρησκείας των πολιτικών λιτότητας που θεωρούν τα έξοδα για την ανανέωση υποδομών και μηχανισμών σπατάλη. Πάμε λοιπόν να καλησπερίσουμε σε αυτό το σημείο τον κύριο Γιάννη Μάζη. Είναι καθηγητής οικονομικής γεωγραφίας και γεωπολιτικής θεωρίας στο Πανεπιστήμιο Αθηνών. Γεια σας και σας ευχαριστούμε θερμά που είστε κοντά μας, κύριε Μάζη. Σας ευχαριστώ εγώ. Λοιπόν, καλησπέρα. Πάμε να δούμε όσα εξελίσσονται στην Ουκρανία με βάση τα δεδομένα που έχουμε αυτή τη στιγμή μπροστά μας. Θα ήθελα αρχικά το σχόλιο σας αναφορικά με τις απειλές της Ρωσίας κατά της Φινλανδίας και της Σουηδίας για την ένταξη στο ΝΑΤΟ, γιατί μετά το Κίεβο, από ό,τι φαίνεται, ανοίγουν και άλλα κεφάλαια. Ναι, είναι γεγονός ότι η παρουσία μάλιστα και της Σουηδίας και της Φινλανδίας στην έκτακτη σύνοδο που έγινε τις προάλλες ενόχλησε ιδιαίτερα την Ρωσική Ομοσπονδία. Άλλωστε, όπως είπε και ο αγαπητός κύριος Καπόπουλος προηγουμένως, είναι μια ιστορία η οποία τον τελευταίο χρόνο συζητείται εντόνως και υπάρχουν διεργασίες για την υποβολή αιτήσεως εισδοχής της Σουηδίας και της Φιλανδίας στο ΝΑΤΟ. Αυτό εξηγείται και με έναν πολύ ρεαλιστικό τρόπο. Εάν προσέξετε, το παιχνίδι πλέον στον πλανήτη ολόκληρο παίζεται στην αρκτική ζώνη. Η αρκτική ζώνη διαθέτει περίπου, από ό,τι λένε οι ερευνητές των παραρκτίων χωρών Αμερικής, Καναδάς, Ρωσίας, Φιλανδίας, Νορβηγίας, διαθέτει περί τα 40% αποθέματα υδρογονανθράκων του συνόλου του διεθνούς αποθέματος υδρογονανθράκων του πλανήτη. Και από αυτά, γύρω στο 30% λόγω της μεγάλης φυσικής ακτογραμμής που διαθέτει η Ρωσία στον Αρκτικό ωκεανό, ανήκει στη Ρωσία. Αυτοί οι διαδικασίες που γίνονται μέσω του Αρκτικού Συμβουλίου για την κατανομή των αποκλειστικών οικονομικών ζωνών και βρίσκονται σε εξέλιξη, κάποια στιγμή θα καταλήξουν. Έτσι λοιπόν γίνεται και αισθητή και κατανοητή η πρωτοβουλία του Τραμπ να πλησιάσει τη Δανέζα Πρωθυπουργό και να τη ζητήσει να αγοράσει τη Γρυλανδία. Γιατί τότε γελάσαμε όλοι λέγοντας πλήνε μου διότι λέγαμε ότι αυτός ο άνθρωπος δεν μπορεί να ξεχάσει ότι είναι εργολάβος. Και προφανώς τη Γρυλανδία την είδε σαν οικόπεδο. Όχι. Ο Τραμπ ήθελε τη Γρυλανδία διότι η φυσική ακτογραμμή των Ηνωμένων Πολιτειών στον Αρκτικό είναι μικρή
είναι ισοδυναμή με την ακτή της Αλάσκας. Όλοι οι άλλοι είναι Καναδάς. Η Αμερική δεν έχει. Συνεπώς χρειαζόταν τη Γροιλανδία για να δημιουργήσει μια μεγάλη φυσική ακτογραμμή, ούτως ώστε να μπορέσει να διεκδικήσει ένα μεγαλύτερο ποσοστό της πίτας των διεθνών αποθεμάτων που είναι συγκεντρωμένα στον Αρκτικό. Να πάμε λίγο στη στάση της Τουρκίας τις τελευταίες ώρες και μέρες. Και θα πάμε. Λοιπόν, και θα πάμε. Γιατί υπάρχει μια συμβιλική στάση από πλευράς Τσαβούσογλου. Είδαμε και τη στάση του Ερντογάν. Από τη μία επικρίνει σφόδρα τη Δύση για τη στάση που ακολουθεί. Από την άλλη δεν αναγνωρίζει πόλεμο αφού δεν κλείνει τα στενά του Βοσπόρου. Εδώ θα ήθελα τη δική σας ερμηνεία. Ναι, όχι, η Τουρκία, η νεοοθωμανική Τουρκία, παίζει πάντα αυτό το παιχνίδι με τα δύο πόδια στις δύο βάρκες. Γιατί, από τη μία μεριά αναγνωρίζει ότι η ενέργεια του κυρίου Πούτιν είναι παράνομη, απ' την άλλη δεν συμφωνεί εξαρτάται με τις κυρώσεις. Εξαρτάται όμως στρατιωτικά και οικονομικά, έτσι δεν είναι, από τη Ρωσία. Σαφέστατα. Για ένα μέρος, οικονομικά πολύ περισσότερο, ενεργειακά απολύτως σχεδόν. Εκείνο λοιπόν το οποίο κάνει η Τουρκία είναι ότι μα πώς να κατηγορήσει τον Πούτιν τη στιγμή που είναι η πρώτη διδάξασα και μάλιστα ως μέλος του ΝΑΤΟ και υποψήφια προς ένταξη χώρα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Τι έκανε? Εισέβαλε στην Κύπρο, δημιούργησε, ανεγνώρισε ψευδοκράτος, μετέφερε 40.000 στρατό κατοχής, τον οποίον διατηρεί εκεί, αδιαφόρησε για όλα τα ψηφίσματα του Συμβουλίου Ασφαλείας του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών, μπήκε στην αμόχωστο αδιαφορώντας και πάλι για τα δύο ψηφίσματα του Συμβουλίου Ασφαλείας του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών, ενώ στην Ουκρανία έχουμε, όπως λέει το ρεπορτάζ, δεν ξέρω αν έχετε κάτι άλλο, κάπου 170 νεκρούς και 300-400 τραυματίες. Στην Κύπρο η Τουρκία δημιούργησε 7.000 νεκρούς, 200.000 εκτοπιστέντες και 1.500 αγνοωμένους, και όλο αυτό το έκανε έχοντας την πλήρη ανοχή και υποστήριξη της δίθεν ευαίσθητης Δύσης σε θέματα διεθνούς δικαίου, ανθρωπίνων δικαιωμάτων, πολιτικών ελευθεριών κτλ. Όταν λοιπόν έχει ήδη το δικό της ντουλάπι γεμάτο με σκελετούς, τι να κάτσει να πει για τον Πούτιν? Απ' την άλλη μεριά και η Δύση η ίδια έχει το δικό της ντουλάπι γεμάτο με σκελετούς. Γιατί, τι έγινε στο Κόσοβο? Ένα παράνομο δημοψήφισμα και που μας αναγκάζει, και μια αποσχιστική κίνηση του Κοσόβου που μας αναγκάζει αυτή τη στιγμή το ΝΑΤΟ να αναγνωρίσουμε το Κόσοβο. Ένα. Διάλυση της Γιουγκοσλαβίας από το ΝΑΤΟ χωρίς να υπάρχει απόφαση του Συμβουλίου Ασφαλείας. Δύο. Εισβολή της Τουρκίας και στη Συρία και στο Ιράκ και στην Κύπρο χωρίς κανένας από αυτούς τους υπερευαισθητούς νατοϊκούς και Ευρωπαίους να ενοχληθεί. Άρα τι προτείνω εγώ τώρα για να μην σας τρώω την ώρα? Εγώ προτείνω, από τη στιγμή που εμείς δεν είδαμε τη Δύση να υποβάλει κυρώσεις στην Τουρκία και μάλιστα σκληρότατες, θα μου πείτε εδώ φταίμε και εμείς που βγάλαμε εκείνες τις θεωρίες, οι κυρώσεις δεν είναι αυτός ο σκοπός, η Κύπρος είναι τρίτο κράτος και άλλες ευήθειες, έτσι. Να κάτσουμε τώρα που μας λένε σκληρές κυρώσεις για τη Ρωσία και να πούμε, να κοιτάξουμε το συμφέρον μας και να πούμε το εξής. Βεβαίως σκληρές κυρώσεις για την Ρωσία. Την ίδια στιγμή όμως θα πρέπει να επιβληθούν σκληρότατες κυρώσεις για την Τουρκία. Εάν αυτές δεν επιβληθούν, τότε η Ελλάς παραμένει ουδετέρα και κοιτάζει το συμφέρον της.